οικονομικά πολύ ακραίες απόψεις, οι οποίες κατά τη γνώμη μου, εάν εφαρμοστούν, τα αποτελέσματα για τη χώρα θα είναι καταστροφικά, είναι πολύ καλύτερο να υπάρχει ένα κόμμα στη συγκυβέρνηση, το οποίο θα μπορεί να θέσει κάποιες κόκκινες γραμμές, κάποια όρια, ούτως ώστε να ελέγχει κατά κάποιον τρόπο, ίσως δεν ακούγεται καλά, τουλάχιστον όμως να μπορεί να επιβάλλει κάποιες κατευθύνσεις και να θέτει κάποια όρια σε αυτά που θέλει να κάνει. Αυτό τον έπαιξε επί χρόνια το κόμμα των Φιλελευθέρων με ξεχωριστή επιτυχία. Αλλά η Ελλάδα δεν είναι Γερμανία. Και δεν είναι Γερμανία ούτε στην πολιτική, δεν είναι Γερμανία ούτε στη βιομηχανία, δεν είναι Γερμανία ούτε στο σεβασμό του δημοσίου χώρου ή στην πειθαρχία σε ορισμένα πράγματα, αλλά δεν είναι ούτε σε επίπεδο πολιτικό. Αλλά μπορεί να γίνει, κατά τη γνώμη μου. Και αξίζει να προσπαθήσουμε. Και να πάρουμε τα καλά της Γερμανίας, γιατί έχει και άσχημα η Γερμανία, δεν είναι σε όλα καλύτερη μας. Αλλά αν υπάρχουν κάποια καλά από την πολιτική ζωή της Γερμανίας ή οπουδήποτε αλλού στον κόσμο έχει εφαρμοστεί με επιτυχία ένα μοντέλο συγκυβέρνησης, συνεργασίας, πρέπει να δούμε αν μπορεί να ακολουθηθεί και στην Ελλάδα. Και αυτό προτείνουμε εμείς, μια διαφορετική πρόταση. Προετοιμαζόμενος για τη συνέντευξη, ψάχνοντας τις θέσεις του ποταμιού, είδα ότι δίνεται ιδιαίτερη βαρύτητα και αυτό είναι και η αιχμή κιόλας της... είναι το σημείο που άπαντες δίνουν βαρύτητα σε αυτή την προεκλογική περίοδο. Τη θέση για το ευρώ. Λέτε, το ευρώ είναι αδιαπραγμάτευτο, η θέση μας στην Ευρώπη είναι αδιαπραγμάτευτη. Μήπως όμως τελικά είναι ήδη ξεπερασμένη η συνθηματολογία, γιατί από ό,τι φαίνεται ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ αμφισβητεί το ευρώ και τη θέση της χώρας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αν και κατηγορείται από τη Νέα Δημοκρατία γι' αυτό. Κοιτάξτε, πλέον δεν μπορεί κανείς να παρακολουθήσει τις μεταλλαγές του ΣΥΡΙΖΑ, επιτρέψτε μου, διότι ήρθαν τα κορυφαία στελέχη του οικονομικού επιτελείου του ΣΥΡΙΖΑ στο σίτι του Λονδίνου. Δεν το έχουν ξεκαθαρίσει, κατά τη γνώμη μου. Κάθε φορά, δηλαδή, εχθές η κυρία Μακρύ είπε ότι μπορεί, κατά τη γνώμη της, η Τράπεζα της Ελλάδας να εκδώσει και νόμισμα 100 δισεκατομμύρια ευρώ. Πράγμα το οποίο είναι τελείως παράλογο. Η κυρία Ραχίλη είπε κάτι εξαιρετικά ενδιαφέρον. Εγώ σκέφτομαι κιόλας να ψάξω να βρω αν μπορούμε να επιφυληθώ και προσωπικό. Δηλαδή, καταλαβαίνετε. Θα λύνει πολλά προβλήματα. Φαντάζεστε, σου λείπουν μερικά ευρώ. Ήρθε ο κύριος Κουρλέτης, είπε όχι, δεν εννοούσε αυτό. Ήρθε η ίδια μετά με ανάρτησή της στο ίντερνετ και είπε όχι, αυτό εννοούσα. Αυτοί που δεν κατάλαβαν δεν γνωρίζουν καλά. Θέλω να πω, ήρθαν τα κορυφαία στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ στο Λονδίνο και επιτρέψτε μου, γιατί είχα φίλους οι οποίοι ήταν μέσα σε αυτές τις συζητήσεις από Goldman Sachs κλπ. Οι οποίοι τρόμαξαν. Δηλαδή την επόμενη μέρα υπήρχαν δημοσιεύματα στο Λονδίνο ότι αν γίνουν αυτά τα οποία πρότειναν ή συζήτησαν στο City οι εκπρόσωποι του ΣΥΡΙΖΑ, η κατάσταση θα είναι καταστροφική για τη χώρα. Οπότε εγώ αυτό που βλέπω στο ΣΥΡΙΖΑ είναι ότι δεν υπάρχει. Όταν ο Αλέξης ο Τσίπρας το 2012 έλεγε ότι εγώ θα ευχόμουν η Ελλάδα να είναι Αργεντινή. Τώρα βέβαια λέει ναι στο ευρώ, δεν είπαμε αυτό, ή έλεγε πριν ότι θα σκίσω τα μνημόνια. Τώρα θα τα επαναδιαπραγματευτώ, θα δούμε. Δηλαδή, εγώ πιστεύω αυτό είναι μία αλλαγή πολιτικής, ούτως ώστε να προσελκύσει περισσότερους ψηφοφόρους, οι οποίοι φοβούνται ότι αν γίνουν όλα αυτά. Ψηφοφόρους είναι μία υποχρεωτική ρεαλιστική στροφή με τα δεδομένα ότι τα μοντέλα της Αργεντινής και της Βενεζουέλας, για παράδειγμα, σε καμία περίπτωση δεν είναι παραδείγματα προς μείωση. Σε αυτό το σημείο όμως θα κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε πιάνοντας το νήμα ακριβώς από αυτό το σημείο. Κατά πόσο τελικά τα σενάρια, τα καταστροφολογικά για το ευρώ που ακούγονται είναι πράγματι πιθανά και αν τελικά η θέση του ποταμιού για αυτά τα ζητήματα είναι όντως επίκαιρη ενώ όσο εξελίσσεται η προεκλογική αντιπαράθεση. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε.